παιδιά, τι κάνετε? Βασίλη, ήρθαμε να πάρουμε το δώρο και να σε ευχαριστήσουμε για τη βοήθειά σου. Με χαρά μας. Πού είναι το δώρο, θα σας βοηθήσω εγώ να το πάρουμε. Στέφανε, ανάλαβε. Ευχαριστούμε, σας περιμένουμε στο πανηγύρι μας. Έλα, πάμε, Δημήτρη, τσέκαρε το χώρο. Ελάτε, βγείτε. Ανάλη, φόρα μου το παλτό. Μείνε εδώ, πάω να τσεκάρω το χώρο. Καλησπέρα. Όχι, θα σας εξυπηρετήσω εγώ. Ήρθαμε να σας ευχαριστήσουμε για το δώρο που μας κάνετε. Εμείς ευχαριστούμε, να περάσει καλά. Να πεις στα νύφια στον Κωνσταντίνο και στο Χρήστο να κατεβούνε κάτω να τους κεράσω πορτοκαλάδα. Εννοείται θα τους το πω. Εδώ είναι και το δώρο σας. Γεια σας, πού είναι η Μαριάννα? Έφανε, ανάλαβε, εκείνη η Μαριάννα. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Ήρθαμε να σας ευχαριστήσουμε για το δώρο που μας κάνετε για το πανηγύρι στα Νόγια. Εμείς σας ευχαριστούμε. Καλά να περάσετε. Θέλουμε πολύ να έρθετε στην εκδήλωσή μας. Πού είναι τα δώρα? Τα δώρα είναι εδώ. Wow, αυτή η τηλεόραση είναι μεγαλύτερη από εμένα. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας, τι θέλατε? Ευτέρα, ανάλαβε έξω το υπέρ. Μιτσάρα, ήρθαμε να σε ευχαριστήσουμε για τη δωρεά που κάνεις στο σύλλογό μας. Ευχαριστώ πολύ το Σύλλογο Ανογίων για όλα αυτά τα καλά που κάνει στο χωριό του και που διαφημίζει εμάς τους επαγγελματίες της πόλης μας. Η Παρασκευή 12 Ιουλίου σε περιμένουμε στα Ανόγια. Τα υπόλοιπα εκεί. Σας εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτό που θα κάνετε και άλλα πολλά. Ευχαριστούμε και πάλι και καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, χαβάκια. Τι μεγάλος χαρακτάς! Κάκης Γιαννόπουλος λέγεται. Ναι, καλημέρα. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ναι, πείτε μου, για πότε θέλετε? Για το πανηγύρι μας, στα Ναόγια Λακωνίας, 12 Ιουλίου. Τι θα θέλατε? Πώς μπορούμε να σας εξυπηρετήσουμε? Θα ήθελα ωραίες μπουζοπούλες, λαχταριστά κοτόπουλα και πατάτες φούρνου. Και βέβαια, ήρθατε στους ειδικούς. Το έχουμε? Εννοείται. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, να είστε καλά.